Στο πρώτο πάνελ θα έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε για τα προϊόντα με βάση το κρέας στην αντίληψη του καταναλωτή. Και έχουμε μαζί μας, έχω την τιμή και τη χαρά, να είναι μαζί μας τέσσερις ακαδημαϊκοί. Ο κύριος Γιάννης Αρσενάκης, επίκουρος καθηγητής ζωικής παραγωγής του Ιαπωνικού Πανεπιστημίου. Κύριε Αρσενάκη, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Η κυρία Ελένη Γόγου, επίκουρος καθηγήτρια του ΠΑΔΑ, του Πανεπιστημίου Δυτικής Αττικής. Σας ευχαριστώ πολύ. Από την Θεσσαλία, ο λέκτορας του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, ο κύριος Θεοφάνης Γεωργόπουλος. Φάνη μου. Ευχαριστώ. Και last but not least, ίσως ο κορυφαίος επιστήμονας που έχουμε στο χώρο του κρέατος, ο κύριος Γιώργος Νιχάς, ο οποίος έχει στο παρελθόν διατελέσει και πρόεδρος του ΕΦΕΤ. Κύριε Νιχά, σας ευχαριστώ ιδιαίτερα για την παρουσία σας. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν την συζήτηση στο πάνελ μας με τον κύριο Αρσενάκη. Ίσως να μας έτσι διαφωτίσει για το πώς μπορεί να στηριχτεί ερευνητικά με κάποια project ο κλάδος της παραγωγής και μεταποίησης προϊόντων με βάση το κρέας στην ελληνική αγορά. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Θα έλεγα ότι αυτό που χρειάζεται αυτή τη στιγμή πρέπει να υπάρξει μια περισσότερη διασύνδεση με αυτό που κάνουμε εμείς στην έρευνα, σαν ακαδημαϊκοί φορείς, με το κομμάτι της παραγωγής και της μεταποίησης. Λείπουν πιο ολιστικά project όσον αφορά τις παρεμβάσεις που αφορούν για τη βελτίωση της υγείας και της παραγωγικότητας των ζώων, αλλά και πώς αυτά τα προϊόντα πώς μεταφράζεται στην ποιότητα του παραγόμενου προϊόντος, ποιότητα του παραγόμενου κρέατος. Έχετε μια μεγάλη εμπειρία και στον ιδιωτικό τομέα και σε εταιρεία μεγάλη του εξωτερικού. Εδώ στην Ελλάδα πώς θα μπορούσε να δημιουργηθεί και να προωθηθούν ντόπια προϊόντα. Βεβαίως έχουμε και μια κατηγορία παραδοσιακών προϊόντων, όπως είναι πολλά αλαντικά, τα λουκάνικα κλπ. Το ζητούμενο είναι να έχουμε προϊόντα αναγνωρίσιμα ως ελληνικά και βεβαίως να διατηρούν και την εμπορική τους αξία διαχρονικά στο ράφι του καταναλωτή. Σωστά. Έχω δουλέψει στο εξωτερικό σε καθετοποιημένες μονάδες παραγωγής χοιρινού κρέατος στην Αγγλία. Αυτό που λείπει στην Ελλάδα είναι στο να δημιουργηθούν, όπως είπατε και εσείς, προϊόντα τα οποία είναι αναγνωρίσιμα από το καταναλωτή. Πώς αυτά τα προϊόντα θα στηριχθούν και πώς θα δημιουργηθούν είναι ένα θέμα. Για παράδειγμα, προϊόντα χοιρινού κρέατος, το οποίο έχει γίνει λιγότερη χρήση αντιβιωτικού. Ή προϊόντα χοιρινού κρέατος, στο οποίο οι χοίροι έχουν διατραφεί με διαφορετικές πρώτες ύλες. Και προϊόντα τα οποία φέρνουν κάποια μοναδικά ποιοτικά χαρακτηριστικά. Για παράδειγμα, τα οποία είναι πλούσια σε πολυακόρεστα λιπαρά οξέα ή που έχουν ιδιαίτερη γεύση. Πιστεύω ότι στην Ελλάδα λείπει το κομμάτι αυτό ως προς το πώς πιστοποιούνται αυτά τα προϊόντα. Και ένα πράγμα στο οποίο επίσης πρέπει να βελτιώσουμε είναι το γεγονός ότι λείπουν και τα συμβόλαια με τους παραγωγούς. Από εκεί ξεκινάει ένα μεγάλο ζήτημα. Πρέπει να κινηθούμε προς αυτή την κατεύθυνση, γιατί αυτό ευνοεί πάρα πολύ και τη μεταποίηση. Όταν αγοράζει μέσω συμβολαίου και όλες τις παρτίδες, μπορεί να διαχειριστούν καλύτερα το τελικό προϊόν. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν πολύ μεγάλες εισαγωγές, για παράδειγμα, στο κομμάτι του χοιρινού κρέατος. Δεν υπάρχει αυτεπάρκεια στην παραγωγή μας. Γι' αυτό πρέπει να δώσουμε τη βάση στην παραγωγή ποιοτικών προϊόντων
και προϊόντα τα οποία είναι αναγνωρίσιμα από τον καταναλωτή. Ένα πράγμα επίσης που λείπει είναι όταν δούλευα στην Αγγλία, το εγγλέζικο χοιρινό είναι αναγνωρίσιμο γιατί ανεξάρτητα από την εταιρεία η οποία το εμπορεύεται, στο σούπερ μάρκετ υπάρχει πάντα η εγγλέζικη σημαία στο μισό κομμάτι του πακέτου. Και αυτό ευνοεί στο να είναι αναγνωρίσιμο από τον εγγλέζικο καταναλωτή. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Να περάσουμε στην κυρία Γόγου, που πρόσφατα έτσι είδα την ίδια και μια ομάδα επιστημών στην οποία συμμετέχει, για το καλλιεργημένο κρέας, για το εργαστηριακής κυταρικής καλλιέργειας κρέας, το οποίο μάλιστα πρόσφατα πήρε και την άδεια από το FDA για να κυκλοφορήσει στην αμερικάνικη αγορά. Ποιο είναι αυτό το προϊόν, ποιο είναι αυτό το κρέας και τι ανάγκες εξυπηρετεί και πώς αυτό θα παραχθεί? Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Όντως, το κυταρικό κρέας είναι μια πολύ πρόσφατη καινοτομία, θα έλεγα. Το κυταρικό κρέας στην πραγματικότητα είναι προϊόντα κρέατος, τα οποία παράγονται από την καλλιέργεια ζωικών κυτάρων σε βιοαντιδραστήρες, κάτω υπό ελεγχόμενες συνθήκες και χρησιμοποιώντας κατάλληλα θρεπτικά μέσα καλλιέργειας. Πρόκειται για ένα καινοτόμα προϊόντα, τα οποία όντως πολύ πρόσφατα, μόλις το καλοκαίρι που μας πέρασε, δόθηκαν οι δύο πρώτες άδειες στην Αμερική, στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, από τον FDA και τον USDA αντίστοιχα. Και αναμένεται να υπάρχει, από όσο γνωρίζουμε, υπάρχει μια πολύ μεγάλη δραστηριότητα ερευνητική στην μελέτη κατάλληλων τεχνολογιών και μεθοδολογιών για την ανάπτυξη τέτοιων προϊόντων κυταρικού κρέατος. Τώρα, η ανάγκη να έρθω στην ερώτησή σας, μέσα από την οποία έχει προκύψει για την μελέτη αρχικά ερευνητικά, επιστημονικά, αλλά και σε επίπεδο παραγωγικότητας και εταιριών. Στην ουσία, έτσι όπως αντιλαμβανόμαστε εμείς και η ομάδα η οποία έχουμε δημιουργήσει, εδώ να κάνω μια παρένθεση ότι έχουμε με συναδέλφους από το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων και από το ΕΚΠΑ, έχουμε δημιουργήσει μια ερευνητική ομάδα και με το ενδιαφέρον μιας εταιρείας στην Ελλάδα που μελετούμε πρωτόκολλα και μάλιστα είμαστε έτοιμοι πολύ σύντομα να ξεκινήσουμε τις πρώτες δοκιμές σε εργαστήριο σε τέτοιες δοκιμές. Εδώ πέρα λοιπόν να δούμε ότι η ομάδα μας αντιλαμβανόμαστε ότι οι ανάγκες θα τις συνόψα σε τρεις συνολικά. Η πρώτη ανάγκη για την ανάπτυξη κυταρικού κρέατος έρχεται από τη μεγάλη πρόκληση που έχουμε να αντιμετωπίσουμε και ήδη αντιμετωπίζουμε, και αυτή, η οποία θα έρθει και πολύ έντονα στις επόμενες δεκαετίες, που έχει να κάνει με την επιστημιστική ασφάλεια. Με τα μαθηματικά μοντέλα πρόβλεψης ενός πληθυσμού, που ακόμα και τα συντηρητικά μοντέλα προβλέπουν έναν πληθυσμό γύρω στα 10 δισεκατομμύρια μέχρι το 2100, και με κάποια άλλα μοντέλα τα οποία προβλέπουν ακόμα και τα 12 δισεκατομμύρια. Και όπως καταλαβαίνετε, οι καταναλωτές και οι πολίτες δεν θα αφήσουν την κατανάλωση κρέατος, θα συνεχίζουμε να καταναλώνουμε κρέας. Έτσι λοιπόν, αυτή η μεγάλη ανάγκη σε αύξηση της παραγωγικότητας πρέπει να τη λάβουμε υπόψη, έτσι ώστε να διασφαλιστεί η επιστημιστική ασφάλεια, δηλαδή η επάρκεια πόρων, επαρκής πρωτεΐνης, ζωικής προέλευσης, έτσι γιατί υπάρχουν φυσικά και φυτικής, για να μπορέσουμε να καλύψουμε αυτές τις ανάγκες. Το επόμενο, το οποίο συνδέεται αρκετά σημαντικά, έχει να κάνει με το περιβαλλοντικό αποτύπωμα και την περιβαλλοντική κρίση. Αναφερθήκατε και νωρίτερα στο προηγούμενο session. Εδώ πέρα λοιπόν γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά, έχει στοιχειοθετηθεί και τεκμηριωθεί πάρα πολύ τις τελευταίες δεκαετίες, ότι η εκτροφή ζώων για σφαγή και παραγωγή προϊόντων κρέατος και ιδιαίτερα βοηδών έχει ένα πολύ μεγάλο περιβαλλοντικό αποτύπωμα, με πολύ μεγάλες ανάγκες πόρων όπως χρήση γης, νερού, ενέργειας, αλλά πολύ περισσότερο παραγωγή αερίων του θερμοκηπίου, πάρα πολύ σημαντικό και αυτό. Άρα λοιπόν το κυταρικό κρέας εδώ πέρα έρχεται να καλύψει και αυτό, να μειώσουμε το περιβαλλοντικό αποτύπωμα, γιατί θα πρόκειται για προϊόντα τα οποία δεν θα απαιτούν την εκτροφή ζώων, βοηδών παραδείγματος χάρη. Και η τρίτη ανάγκη έχει να κάνει με αναδυόμενες ομάδες καταναλωτών, προτιμώ να λέω πολιτών. Υπάρχουν πάρα πολλοί πολίτες οι οποίοι δεν θέλουν να καταναλώσουν τρόφιμα ζωικά, με την έννοια ότι θα σφαγιαστούν ζώα για να φάνε την τροφή τους. Και επίσης εδώ πέρα υπάρχουν και πολλές μελέτες κοινωνιολόγων, βέβαια, άλλων επιστημόνων, που βλέπουν ότι ιδιαίτερα οι νέες γενιές, τα νέα παιδιά, οι οποίοι θα είναι οι ευριανοί καταναλωτές που θα έχουν και το μεγαλύτερο μερίδιο αγοράς, θεωρούμε, τους ενδιαφέρει πάρα πολύ να στο τρόφιμο το οποίο τρώνε περιβαλλοντικά να είναι ηθικό. Άρα λοιπόν αυτή η τριπλέτα, αν θέλετε, αναγκών, θεωρώ ότι είναι η βάση
Και έτσι ξεκίνησαν πριν λίγα χρόνια οι προσπάθειες ανάπτυξης κυταρικού κρέατος. Άρα, επισκεπτική επάρκεια, προστασία... Περιβαλλοντικό αποτύπωμα, μείωση του περιβαλλοντικού αποτύπωμα και βεβαίως το περιβάλλον και τη δυνατότητα και σε άλλες χώρες που δεν έχουν μέχρι σήμερα την οικονομική ευχέρεια να καταναλώνουν κρέας. Αυτό η διαδικασία παραγωγής αυτής της μορφής του κρέατος από κυταρική καλλιέργεια έχει ιδιαιτερότητες, είναι δύσκολο και ναι μεν στην αγορά της Αμερικής εγκρίθηκε από το FDA, αλλά και στην Ευρώπη που έχουμε μάλλον αυστηρότερες διαδικασίες. Προβλέπετε ότι θα δοθεί η έγκριση παραγωγής τέτοιων προϊόντων? Ναι, πολύ σωστά το παρατηρήσατε. Πρόκειται για ένα πολυσύνθετο κομμάτι. Οι περισσότεροι οι οποίοι ασχολούνται ακόμα και οι πρωτοπόροι σε αυτό το κομμάτι του κυταρικού κρέατος έχουν φτάσει σε πιλωτικές δοκιμές κρέατος. Εδώ πέρα, πριν απαντήσω στην ερώτησή σας, να αναφέρω λιγάκι τι γίνεται σε παγκόσμιο επίπεδο αυτή τη στιγμή. Στη Σιγκαπούρη, εδώ και λίγα χρόνια, δόθηκε η πρώτη άδεια σε εταιρεία να παράγει και να διαθέτει όμως το κοινό σε επιλεγμένα εστιατόρια. Μάλιστα, συνάδελφός μου έχει δοκιμάσει, έχει πάει στη Σιγκαπούρη και έχει δοκιμάσει τέτοιο είδος, ένα φιλέτο κοτόπουλο στην ουσία, που μπορεί κανείς να βρει σε συγκεκριμένα εστιατόρια. Επίσης, πρόσφατα, αργότερα λοιπόν, ήρθε η άδεια από τον FDA το καλοκαίρι μόλις του 2023 στις ΗΠΑ. Πάλι και εκεί πέρα μιλάμε για δύο εταιρείες pioneers στο χώρο, πάλι για φιλέτο κοτόπουλου. Και αυτή τη στιγμή γνωρίζουμε, ήμουνα μάλιστα με την ερευνητική ομάδα την οποία έχουμε συστήσει, παρακολουθήσαμε το Διεθνές Συνέδριο Κυταρικής Καλλιέργειας, το οποίο έγινε τον περασμένο Οκτώβριο στο Μάστριχτ. Εκεί πέρα παρακολουθήσαμε πολύ ενδιαφέρουσες παρουσιάσεις, όχι μόνο από ερευνητικές ομάδες, αλλά και από ελεγκτικές αρχές, από EFSA, από την Κομισιόν, υπήρχαν άνθρωποι που πήραν μέρος. Το όλο εγχείρημα είναι δύσκολο όντως, απαιτεί την αξιοποίηση καινοτόμων τεχνολογιών και μεθόδων εργαλείας που έχουν να κάνουν αρχικά με την κυταρική βιολογία, με εργαλεία ελέγχου μοριακής βιολογίας. Μετά στη συνέχεια, μία άλλη πρόκληση μεγάλη είναι το πώς θα πάμε στο scale-up, δηλαδή πώς από την εργαστηριακή καλλιέργεια κυττάρων θα περάσουμε στο βιοαντιδραστήρα. Εκεί πέρα υπάρχουν πολλές προκλήσεις, με κυριότερη και το κόστος του εξοπλισμού, και όχι μόνο κόστος εξοπλισμού, αλλά και το κόστος των μέσων θρεπτικής καλλιέργειας. Εδώ πέρα να σας πω ότι υπήρχε ένα υπέρογκο ποσό ανά κιλό κυταρικού κρέατος μόλις λίγα χρόνια πριν, το οποίο τώρα το εκτιμάνε γύρω στα 20 ευρώ το κιλό, δηλαδή έχει πέσει δραματικά, και όλο αυτό φυσικά έχει έρθει από τις εξελίξεις στην επιστήμη και την τεχνολογία. Και υπάρχουν μελέτες οι οποίες θεωρούν ότι από τη στιγμή που θα πάμε σε μαζική παραγωγή, σε μεγαλύτερη κλίμακα και εφόσον όλα τα εργαλεία είναι έτοιμα για κάτι τέτοιο, θα μπορούσε να πέσει το κόστος της ανάπτυξης τέτοιου κρέατος σε λίγα ευρώ ανά κιλό, το οποίο θα είναι βιώσιμο οικονομικά. Τώρα, τι γίνεται στην Ευρώπη? Από όσο γνωρίζουμε, και τώρα σας δίνω δεδομένα του Δεκεμβρίου που είχα παρακολουθήσει μια τοποθέτηση εκπροσώπου της EFSA εδώ στην Ελλάδα που είχε γίνει ένα συνέδριο, μέχρι και το Δεκέμβριο του 2023 δεν είχε κατατεθεί κάποιος φάκελος. Αρχικά να σας πω ότι το κυταρικό κρέας στην Ευρωπαϊκή Ένωση για να πάρει άδεια διάθεση στο κοινό θα πρέπει αρχικά να κατατεθεί, θα πάει κάτω από την νομοθεσία περί νεοφανών τροφίμων, το Novel Foods, το γνωστό. Θα πρέπει να κατατεθεί φάκελο στην EFSA, η οποία θα γνωμοδοτήσει, οι ειδικές επιστημονικές επιτροπές θα γνωμοδοτήσουν για την ασφάλεια αυτών των τροφίμων και στη συνέχεια η Κομισιόν θα μπορέσει να προχωρήσει στην αδειοδότηση. Αυτά σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης όντως έχουμε συνηθίσει να είναι χρονοβόρα. Παρ' όλα αυτά υπάρχει η πίεση στην αγορά και θεωρώ ότι και η τελευταία εξέλιξη στην Αμερική με τον FDA θεωρώ ότι πιθανότατα θα πιέσουν. Το άλλο που γνωρίζω πολύ καλά, έχοντας μιλήσει και έχοντας παρακολουθήσει ειδικά σεμινάρια της EFSA πάνω σε κυταρικό κρέας, και σας καλώ να τα ψάξετε στο κανάλι YouTube της EFSA, υπάρχει ένα κανάλι μόνο για το κυταρικό κρέας. Η EFSA με την Κομισιόν ήδη ανατακτά χρονικά διαστήματα κάνουν δημόσιες τοποθετήσεις, οι οποίες μάλιστα προβάλλονται και real time, που επικοινωνούν με επιστήμονες και παρακολουθούν τις εξελίξεις. Άρα, πιθανότατα θα έχουμε πολύ σύντομα, όταν κατατεθούν οι πρώτοι φάκελοι, και από όσο έχω μάθει από την EFSA, αναμένεται οι πρώτοι φάκελοι πολύ σύντομα. Μπορεί και να έχει γίνει και να μην το γνωρίζουμε ακόμα. Αναμένονται οι φάκελοι να κατατεθούν πολύ σύντομα και έτσι ώστε να πάρει το δρόμο της. Άρα, λοιπόν, η δική μου εκτίμηση είναι ότι δεν είμαστε τόσο μακριά όσο νομίζουμε.
Το βέβαιο είναι ότι όλη η ακαδημαϊκή και ερευνητική κοινότητα πρέπει να είμαστε σε επαγρύπνηση και αυτή τη λογική έχει και η ομάδα που έχουμε δημιουργήσει, όπως σας είπα, σε 4 πανεπιστήμια στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή, που δημιουργούμε, θα ξεκινήσουμε να είμαστε ενεργά ερευνητικά σε αυτό το κομμάτι. Και εδώ πέρα μια άλλη πρόκληση πολύ σημαντική, εκεί να σου πω κάτι τελευταίο και να κλείσω. Μία συνάδελφος είχε πάει Σιγκαπούρη πριν 1,5 χρόνο στο Διεθνές Συνέδριο Επιστήμης και Τεχνολογίας Τροφίμων, στο Άγιο Φως, που είχε γίνει Σιγκαπούρη. Στα πλαίσια λοιπόν του dinner αυτού του συνεδρίου είχε προσφερθεί καλλιεργημένο κοτόπουλο. Γευστικά και αρωματικά και οπτικά ήταν πολύ καλό, πολύ κοντά στο φιλέτο κοτόπουλου. Παρ' όλα αυτά υπάρχει θέμα με την υφή, όπως και πολλά ανάλογα κρέατος ή υποκατάστατα κρέατος έχουν θέματα υφής, έτσι. Οπότε υπάρχουν όμως τεχνολογίες, υπάρχει τρισδιάστατη εκτύπωση τροφίμων, υπάρχει ακόμα και η τρισδιάστατη βιοεκτύπωση κυττάρων. Οπότε αυτό που έχω να πω λοιπόν, υπάρχει ένα πολύ μεγάλο πεδίο μπροστά μας να δουλέψουμε εντατικά και να ανταποκριθούμε σε αυτές τις ανάγκες. Ευχαριστούμε πολύ. Θα παρακολουθούμε το θέμα. Να περάσουμε σε έναν ακόμα καθηγητή, τον κύριο Θεοφάνη Γεωργόπουλο, λέκτορα του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας. Ξέρω ότι έχει πολύ μεγάλη εμπειρία στο κομμάτι της νομοθεσίας και ιδιαίτερα στη νομοθεσία της επισήμανσης, της εμπρόστιας ετικέτας. Αυτά τα συστήματα για την επισήμανση εμπρόστιας ετικέτας μπορούν να εφαρμοστούν και στην περίπτωση των προϊόντων κρέατος, κύριε Θεοφάνη. Καλησπέρα σε όλους. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Οικονόμου, για την πρόσκληση. Αυτό που αναφέρατε είναι πολύ σημαντικό σχετικά με τις προφορίες που δίνουμε στην πρόστια μέρος της συσκευασίας. Σε πρώτη φάση αφορά τον κανονισμό 1169 του 2011 προαιρετικά. Τώρα υπάρχει μια πίεση τα τελευταία τουλάχιστον 5 χρόνια από διάφορες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως η Γαλλία, η Γερμανία, η Ολλανδία, να γίνει υποχρεωτικό με διάφορες μορφές. Αυτές οι διάφορες μορφές έχουμε ακούσει ως μορφή Nutri-Score, ήδη τη μορφή Nutri-Form Battery, που θέλει το ιταλικό σύστημα, ή το Traffic Lights, που έχουν το Ηνωμένο Βασίλειο. Το σύστημα, το Nutri-Score, αφορά έκφραση, παίρνει το προϊόν, ας το πούμε, ένα score, A, B, C, D, E, και όσο προχωράμε στα γράμματα και αλλάζει το χρώμα, το A, ας το πούμε, είναι το πράσινο, το D είναι το κόκκινο, αναφερόμαστε σε λιγότερο υγιεινά εντός εισαγωγικών σύμφωνα με το σύστημα του Nutri-Score. Αυτό το score που παίρνει, λέμε Nutri-Score, έχει να κάνει με έναν αλγόριθμο και επηρεάζεται πάρα πολύ από τη σύνθεση. Δηλαδή, αν έχουμε πολλά κορεσμένα που έχουμε, π.χ. μπορεί να έχουμε στο κρέας, ανεβάζει το score. Αν έχουμε πολύ αλάτι. Θα είμαστε ορισμένα προϊόντα, εδώ αλατικά, μπορεί να έχουμε πολύ κορεσμένο, που είπα, πολύ λίπος ή προστιθέμενο λίπος, μπορεί να πάει στο πορτοκαλί με το κόκκινο. Αν έχουμε όμως προϊόντα, π.χ. ζαμπόν, γαλοπούλα, που έχει λιγότερο λίπος, μπορεί να πάμε στο A ή στο B. Οπότε υπάρχει μια διακύμανση. Και αναφερόμαστε βέβαια σε προϊόντα προσκευασμένα. Δεν μιλάμε σε μη προσκευασμένα τρόφιμα. Υπάρχει μια μεγάλη συζήτηση. Είχε παγώσει το 2023 η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Τώρα η Βέλγικη Προεδρία θα το επαναφέρει από τον Απρίλιο. Υπάρχει μια τάση από την Ιταλία να πιέσει στο κομμάτι του Nutri's Battery, δηλαδή να μην υπάρχει χρωματική επιλογή, να λέμε ποσοστά, πόσο ποσοστά, δηλαδή λιπαρά, κορεσμένα περιέχει το προϊόν σε σχέση με μια κανονική δίαιτα και να μην δίνει την αίσθηση του προϊόν, δηλαδή ότι το χαρακτηρίζει το Nutri's Form. Υπάρχει και το Traffic Lights, το οποίο μπορεί να το δείτε και στην Ελλάδα σε ορισμένα αναψυκτικά, που υπάρχουν σαν βαρελάκια, φουσκάκια, που εκεί δεν αναφέρει το προϊόν, αναφέρει στο συστατικό. Δηλαδή, αν έχει πάνω από ζάχαρα πάνω από 5%, θεωρεί κόκκινο. Αν έχει λιπαρά 3%, το θεωρεί κόκκινο. Εκεί είναι πιο ελαφρύ, ας το πούμε. Θα δούμε πώς θα πάει. Υπάρχουν μεγάλες συζητήσεις. Η Ελλάδα γενικώς είναι πολύ επιφυλακτική. Θα έχουμε προβλήματα σε ορισμένα προϊόντα. Δηλαδή, στο κρέας, αν είναι το σκευασμένο, κινδυνεύει να λάβουμε τη σύσταση του κρέατος, να πάμε σε κόκκινο πορτοκαλί. Τώρα ο αλγόριθμος που άλλαξε 31 Δεκεμβρίου, το κοτόπουλο,
το έχει μειώνει το σκορ σε σχέση με το κόκκινο. Οπότε είναι μια πρόκληση. Θα δούμε πώς θα αντιμετωπιστεί η κατάσταση και από τις βιομηχανίες. Βέβαια, έχει μεγάλη σημασία και η προστασία του καταναλωτή. Να ξέρει ο καταναλωτής τι προϊόν. Αλλά δεν σημαίνει απαραίτητα ότι έχουμε ένα κόκκινο προϊόν, είναι απαραίτητο, είναι υγιεινό. Γιατί η έννοια του υγιεινού είναι πολύ σήματη, δεν είναι απλώς ένα σήμα. Εντάξει. Μάλιστα. Όντως έτσι είναι. Η Ελλάδα δεν είναι απλά επιφυλακτική, είναι και αρνητική. Ναι. Τουλάχιστον οι φορείς, όλοι οι φορείς που έχουμε ενταχθεί κάτω από την πρωτοβουλία του ΒΕΑ για την εναντίωση, ναι, στο σύστημα αυτό, γιατί πραγματικά μιλάμε για έναν αλγόριθμο, μια και θέσατε το θέμα του Nutri-Score, μάλλον άδικο, και όταν προκαλεί αδικία σε μονοσυστατικά προϊόντα, όπως είναι το ελαιόλαδο, το μέλι, και το βάζει σε χειρότερη... Το πήγε στα ζωικά. Σε χειρότερη, ή και τα ζωικά, σε χειρότερη θέση από ό,τι κάποια αναψυκτικά, είναι κάτι που οφείλουμε να το δούμε όλοι. Και βεβαίως, εκτός από αυτό, υπάρχει και η νομοθεσία του 775 κανονισμού για την ένδειξη της χώρας καταγωγής και βεβαίως για το πρωταρχικό συστατικό ενός τροφίμου. Σε αυτούς τους χώρους, τι ακριβώς συμβαίνει, ποιες είναι οι προκλήσεις? Ναι. Εδώ έχουμε άλλο κανονισμό εκτελεστικό του 1169, το οποίο εκδόθηκε το 2018 με εφαρμογή από το 2020 τον Απρίλιο, και αναφερόμαστε στην καταγωγή του προϊόντος. Δείτε το δικό μου. Ναι, το συγκεκριμένο δεν ανήκει σε κανέναν από εμάς. Μπορούμε να συνεχίσουμε. Ωραία. Λοιπόν, αναφερόμαστε λοιπόν σε ένα εκτελεστικό κανονισμό. Ξεκίνησε η εφαρμογή του 2020. Θεωρώ την καταγωγή του προϊόντος. Και να πούμε πρώτα τι σημαίνει πρωταρχικό στατικό. Γιατί υπάρχει έτσι μια ερμηνεία διαστατική, ενώ υπάρχει ο ορισμός. Αναφερόμαστε σε ένα στατικό ή στατικά τα οποία αποτελούν το πάνω από 50% του προϊόντος, του τελικού προϊόντος, ή ένα στατικό που χαρακτηρίζει το προϊόν. Δηλαδή, π.χ. λέμε λουκάνικο με μανταρίνι, με πορτοκάλι. Αυτό μπορούμε να θεωρήσουμε το πορτοκάλι ή το μανταρίνι ως πρωταρχικό στατικό, αυτό που λέμε ποσοτική αναγραφή. Αυτό είναι πρωταρχικό στατικό. Τώρα, τι μας υποχρεώνει αυτή η νομοθεσία? Αν αποφασίσουν ο οποίος παράγει προϊόν ένα αλατικό και δώσει καταγωγή, πει ότι παράγεται στην Ελλάδα, και εφόσον το πρωταρχικό στατικό δεν είναι ελληνικό, είναι υποχρεωμένος ο παρασκευαστής να αναφέρει την προέλευση του προϊόντος. Δηλαδή, μπορεί να είναι προέλευση Ευρωπαϊκής Ένωσης, να πει ΕΕ ή μη ΕΕ, ή μπορεί να επιλέξει χώρα. Δηλαδή, εξαρτάται από τον υπεύθυνο της επιχείρησης που θα πει που είναι η προέλευση του κρέατος. Μπορεί να είναι από τη Βραζιλία, μπορεί να είναι από την Ιταλία. Εφόσον, επαναλαμβάνω, δώσουμε καταγωγή στο προϊόν, δεν είναι υποχρεωτικό, προσέξτε, γιατί νομίζουν πολλοί ότι είναι υποχρεωτικό να δώσουμε καταγωγή. Αν στιγμή βάζουμε μια σημαία ελληνική, σημαίνει ότι δίνουμε καταγωγή. Και εφόσον το πρωταρχικό μας στατικό δεν είναι ελληνικό, πρέπει να το περιγράψουμε από πού προέρχεται. Επίσης, αν γράψουμε «παρασκευάζεται», είναι μια καταγωγή. Η διεύθυνση δεν είναι καταγωγή, γιατί πολλοί με ρωτάνε, δεν είναι σημασία αν είσαι, ξέρω εγώ, Καποδιστρίου τάδε. Ναι, συγγνώμη, Καποδιστρίου τάδε κλπ. Δεν μας δίνει την καταγωγή. Μας δίνει το σήμα, μας δίνει ότι παρασκευάζεται, ούτε ότι συσκευάζεται. Και θέλει ιδιαίτερη προσοχή αυτό. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι να το γράψουμε, να γίνει πληροφορία. Έχει σημασία, όπως αυτό που είπα προηγουμένως με το Nutri-Score, η προστασία του καταναλωτή και να δείξουμε από πού προέρχεται η πρώτη ύλη. Γιατί πολλοί θέλουν να δουν πού είναι η πρώτη ύλη. Και υπάρχει μεγάλη συζήτηση τώρα και στην επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης να αναγραφεί η προέλευση ορισμένων συστατικών, ανεξάρτητα από τα αρχικό, υποχρεωτικά. Και στα αλατικά και σε όλα τα προϊόντα. Δηλαδή, λένε εντάξει, και το μέλι τώρα είναι υποχρεωτικό. Για το κρέας, αυτό που λέμε σε ψήξη, είναι υποχρεωτική. Αλλά αυτή τη στιγμή, αν δεν προσδιορίσουμε την καταγωγή του προϊόντος, στο αλατικό δεν είμαστε υποχρεωμένοι να γράψουμε την καταγωγή. Οπότε θέλει ιδιαίτερη προσοχή σε αυτό. Ευχαριστούμε. Πάντα μας συμβουλεύετε πολύ έγκαιρα και έγκυρα, αγαπητέ Φάνη. Και να περάσουμε στον εκλεκτό καθηγητή μικροβιολογίας, ομότιμο πλέον,
Μικροβιολογία Στροφίμου του Γεωπονικού Πανεπιστημίου Αθηνών και τέως πρόεδρο του ΕΦΕΤ, τον Γιώργο τον Νιχά, ο οποίος βέβαια συνεχίζει την ακαδημαϊκή του διαδρομή και εκτός Ελλάδος, στην μεγάλη φίλη Κίνα. Με την ιδιότητά του ως καθηγητής μικροβιολογίας, φαντάζομαι έχει βιώσει πάρα πολλές περιπτώσεις τροφικών δηλητηριάσεων. Ποια είναι η συχνότητα γενικά στα προϊόντα και αν είναι πιο επικίνδυνα τα ζωικά προϊόντα σε σχέση με άλλου είδους. Πρόσφατα μία φίλη είχε μία περιπέτεια τρώγοντας θαλασσινά ή άλλες κατηγορίες. Ποια είναι η εκτίμησή σας? Καταρχάς, κύριε Οικονόμου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι πολύ τιμητική, όπως και η εισήγηση που κάνετε για το πρόσωπό μου. Ότι ήμουν πρόεδρος των ΕΦΕΤ είναι μια ιδιότητα που θα ήθελα να ξεχάσω από τη ζωή μου. Γυρίζοντας όμως την ερώτηση που μου είπατε, είναι ότι υπάρχει αυτός ο μύθος ότι τα ζωικά προϊόντα, πιο ειδικότερα το κρέας, είναι πολύ πιο πρόσφορα για τροφικές λοιμώξεις. Αντίθετα, θα έλεγα εγώ, είναι το εξίσου επικίνδυνα, όπως είναι και τα άλλα προϊόντα που έχουμε, όπως είναι τα φυτικά προϊόντα. Μάλιστα, αν κοιτάξει κανένας την τελευταία 15ετία, όλες οι μεγάλες κρίσεις που είχαμε, οι διατροφικές κρίσεις, ήταν σχεδόν αποκλειστικά, αν μπορώ να πω αποκλειστικά, από φυτικά προϊόντα. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι πρέπει εμείς να σταματήσουμε να τρώμε φυτικά προϊόντα. Έχουν μια άλλη βαρύτητα πάνω μας, στη διατροφή μας. Πρέπει να συνεχίσουμε, όπως πρέπει να συνεχίσουμε να έχουμε όλο το είδος των τροφίμων, να το καταναλώνουμε εξίσου χωρίς να φοβόμαστε ότι είναι ζωικά ή φυτικά προϊόντα. Τα ζωικά προϊόντα έχουν μία, αν θέλετε, μία μεγαλύτερη δυνατότητα να προστατευθούμε, επειδή κυρίως δεν τα τρώμε ομά σε σχέση με τις σαλάτες, παραδείγματος χάρη. Αυτός είναι ένας λόγος. Τα ψήνουμε, υπάρχουν διάφορες επεξεργασίες που μειώνουν την πιθανότητα από κάποιους παθογόνους μικροοργανισμούς, όπως είναι η ληστέρια, όπως είναι η σαλμονέλα, όπως είναι το E. coli. Αυτά τα μικρόβια δεν είναι άσχημα για τα ζώα, δεν προκαλούν τίποτα στα ζώα. Προκαλούν όμως, βρίσκονται, είναι η φυσική χλωρίδα του ζώου. Όμως, όταν εμείς τρώμε ακατάλληλα ζωικά προϊόντα ή άλλα φυτικά προϊόντα ως επιτοπλίστων, θα έχουμε τις επιπτώσεις που γνωρίζουμε. Τώρα, αν μου επιτρέπετε να κάνω μία αναδρομή στη συναδέλφισσα την κυρία Γόγου, που πράγματι υπάρχουν όλα αυτά τα εναλλακτικά, οι εναλλακτικές μορφές που καλλιεργήσιμου κρέατος, όπως γίνονται προσπάθεια να ζυμώσουμε τώρα διάφορα προϊόντα, τα οποία θα είναι πολύ κοντά στη γεύση του κρέατος και του ψαριού. Όμως, πολύ σωστά, όπως ανέφερε, μας ενδιαφέρει το θέμα ασφάλειας. Ξέρω ότι οι καταναλωτές ενδιαφέρονται για την ποιότητα, αλλά η ποιότητα είναι κάτι υποκειμενικό. Φανταστείτε τι αρέσει στον έναν όσον αφορά ένα πολύ απλό πράγμα, τη φέτα, ας πούμε, παραδείγματος χάρη. Ένας την τρώει πολύ αλατισμένη, του αρέσει πολύ αλατισμένη, σε έναν άλλον αρέσει με λιγότερο αλάτι, με περισσότερα λιπαρά. Άρα η ποιότητα είναι υποκειμενική, όμως η ασφάλεια και όλα αυτά τα προϊόντα πρέπει να περάσουν και να από εξετάσεις ώστε να διαπιστωθεί ότι πράγματι είναι ασφαλή αυτά τα προϊόντα. Αυτό που μας ενδιαφέρει πρωτίστως. Ναι, πράγματι έτσι είναι. Έλεγχοι γίνονται ωστόσο και χημικοί και μικροβιολογικοί και αναλύσεις σε όλα τα επίπεδα. Και θεωρούμε ότι στη χώρα μας είναι συχνές αυτές οι αναλύσεις και σαρώνουν την αγορά. Αντίστοιχα, συμβαίνει αυτό και σε άλλες χώρες ή εμείς είμαστε βασιλικότεροι του βασιλέως? Εμείς, ως ανήκοντες στην Ευρώπη, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στην Ευρωπαϊκή Κοινότητα, όλη η νομοθεσία είναι κάτω από την ομπρέλα του 2073 του 2007. Είναι ένας κανονισμός, ο οποίος διέπει όλα τα τρόφιμα. Υπάρχουν πλάνα, σχέδια που υποχρεώνονται οι αρχές
να εκτελέσουν, ώστε να έχουμε σε ταχτά χρονικά διαστήματα να έχουμε αυτές τις αναλύσεις. Οπότε δεν είναι κάτι που κάνουμε παραπάνω εμείς ή λιγότερο σε σχέση με τις άλλες χώρες, αλλά είναι αυτά που καταγράφονται μέσα από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι αναλύσεις που κάνουν, μάλλον ο τρόπος της παρακολούθησης όλων αυτών των προϊόντων, είναι μια δύσκολη διαδικασία. Πρέπει, υπάρχουν σχέδια, στατιστικά σχέδια που λένε πόσες φορές μια εταιρεία θα πρέπει να γίνει έλεγχος, σε ποια προϊόντα και ούτω καθεξής. Υπάρχουν λοιπόν πειραματικά σχέδια που μας δείχνουν πόσες φορές πρέπει να ακολουθούμε όλες αυτές τις διαδικασίες. Επίσης, θα ήθελα να πω ότι δεν είναι μόνο η Ευρώπη. Αναφέρατε πριν την Κίνα, εγώ θα σας αναφέρω και τις Ηνωμένες Πολιτείες και τον Καναδά και άλλες χώρες. Σχεδόν η πλειοψηφία όλων αυτών των κρατών ακολουθεί σχέδια που τους επιτρέπουν να σε ταχτά χρονικά διαστήματα να προστατεύουν τους καταναλωτές, γιατί πρωτίστως μας ενδιαφέρει οι καταναλωτές να μην έχουν τροφικές δηλητηριάσεις, και παραδόξως σε σχέση με αυτό που πιστεύουν αρκετοί οι καταναλωτές, είναι ότι οι μεγάλες εταιρείες δίνουν μια εξαιρετικά μεγάλη βαρύτητα στην ασφάλεια των τροφίμων, γιατί ακριβώς θέλουν να διατηρήσουν αυτό το brand που έχουν, ότι είναι εξαιρετικές, ότι δεν έχουν προβλήματα, γιατί ξέρουν ότι ένα λάθος να γίνει, αυτό θα το πληρώσουν, θα έχει ένα οικονομικό κόστος σε αυτούς. Άρα η μεγάλη προσπάθεια που κάνουν είναι, έχουν μέσα στις εταιρείες τους, έχουν σχέδια, έχουν εργαστήρια, έχουν αναλυτικά εργαστήρια και προσπαθούν πάντοτε να είναι μπροστά και όχι πίσω από τα γεγονότα. Μάλιστα. Ευχαριστούμε. Να κάνω ένα σύντομο δεύτερο γύρο σε όλους σας. Βασικά, σχετικά με τη ζωική παραγωγή και το πόσο έχει επηρεαστεί από τις πιέσεις που υπάρχει για το περιβάλλον, για την, αυτό που λέμε, την επιβάρυνση, το αποτύπωμα κλπ. Ποια είναι η γνώμη σας? Σίγουρα, και έχει επηρεαστεί και από τις πιο σύγχρονες κρίσεις, όπως αυτή για παράδειγμα που συμβαίνει στην Ουκρανία με τις τιμές των σιτηρών. Έχει επηρεαστεί και από το γεγονός ότι στην Ευρώπη ηλικιακά, στις περισσότερες χώρες, ο μέσος όρος ηλικίας των κτηνοτρόφων μας είναι πολύ αυξημένος και υπάρχουν πολλά ερωτήματα και ως προς τις νέες γενιές κτηνοτρόφων, πόσοι θα είναι αυτοί οι νέοι άνθρωποι οι οποίοι θα ασχοληθούν με την κτηνοτροφία. Αυτά πολύ σωστά όπως τα θέτετε είναι κρίσιμα σημεία, τα οποία επίσης αλληλεπιδρούν μεταξύ τους και δημιουργούν, πιστεύω ότι θα είναι ένα από τα κύρια ζητήματα στο μέλλον. Η Ευρώπη και ο Ευρωπαίος καταναλωτής, το τρόφιμο που αφορά τα προϊόντα ζωικής προέλευσης, και ειδικά το κρέας, το φρέσκο κρέας ειδικά, θα το πληρώσει πιο ακριβά στο μέλλον. Μάλιστα. Κυρία Αγώγου, ποια θεωρείτε ότι θα είναι η αντίληψη του καταναλωτή σε σχέση με το κρέας κυταρικής καλλιέργειας, εάν δεχτούμε ότι είναι κάποιοι καταναλωτές επιφυλακτικοί ακόμα και στο κανονικό προϊόν με βάση το κρέας? Ναι, και δεν είναι μόνο οι καταναλωτές και οι αγορές. Είμαι περίεργη να δω, εδώ να κάνω μια παρένθεση, χωρίς να με έχετε ρωτήσει γι' αυτό, αλλά πρόσφατα στην Ιταλία είχαν βγάλει μια νομοθεσία ότι θα απαγορεύσουν, ότι δεν διατίθεται η Ιταλία, ανεξάρτητα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, να επιτρέψει την διάθεση κυταρικού κρέατος. Χωρίς να έχω ποτέ λάβει μέρος σε μελέτες συμπεριφοράς πολιτών, καταναλωτών κτλ. Σαν πολίτης όμως, θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας το γεγονός ότι όλοι είδαμε και ένα τελευταίο παράδειγμα με την πανδημία, παραδείγματος χάρη. Πολλές φορές οι πολίτες είναι διστακτικοί απέναντι σε
καινοτομίες, καινοτόμα προϊόντα ή θεωρούν έχουν αυτή τη φοβία στην επιστήμη και την τεχνολογία. Υπάρχει ένα θέμα λοιπόν εκεί πέρα, που σίγουρα είναι αντικείμενο μελετών επιστημόνων που έχουν να κάνουν με την συμπεριφορά των καταναλωτών, το αν πόσο εμπιστεύονται τις νέες καινοτομίες, την επιστήμη, την τεχνολογία και πόσο εμπιστεύονται και τους φορείς. Άρα λοιπόν εδώ πέρα θα έρθω και εγώ να συμφωνήσω ότι είπαμε νωρίτερα ότι στην Ευρωπαϊκή Ένωση όλα πηγαίνουν λίγο πιο αργά. Με ρωτήσατε πώς θα πάρει άδεια στην Ευρώπη. Καλά κάνουν. Όντως πρέπει να διασφαλιστεί η ασφάλεια και μέσω αυτής της σωστής δουλειάς και διασφάλιση ασφάλειας τροφίμων, μόνο έτσι μπορεί να θωρακιστεί και να χτιστεί μάλλον πρώτα και μετά να θωρακιστεί η εμπιστοσύνη που έχουν οι πολίτες και στην επιστήμη, στην τεχνολογία, αλλά ακόμα περισσότερο στους φορείς, τους ελεγκτικούς και τους νομικούς, οι οποίοι θα εξασφαλίσουν ότι το τρόφιμο το οποίο υπάρχει εκεί έξω διαθέσιμο είναι αρχικά ασφαλές, δεν διαπραγματευόμαστε ποτέ την ασφάλεια και είναι σωστό σε κάθε έτσι, τέτοια δημόσια συζήτηση και κουβέντα πάντα να ξεχωρίζουμε τους δύο όρους ποιότητα και ασφάλεια, οι οποίοι δυστυχώς μερικές φορές μπλέκονται. Είναι άλλη ποιότητα τροφίμων, είναι άλλη ασφάλεια τροφίμων. Την ασφάλεια δεν τη διαπραγματευόμαστε, είναι αδιαπραγμάτευτη, διασφαλίζουμε. Την ποιότητα προφανώς έχει να κάνει με ποιοτικά στάνταρτς και πώς ορίζει ο καθένας την ποιότητα. Άρα λοιπόν για μένα, ιδιαίτερα για το κυταρικό κρέας, το οποίο φαντάζει, αν θέλετε και λίγο με φίλους που το συζητώ, ακόμα και δυστοπικό, αν θέλει κάποιοι, το βέβαιο είναι ότι θα πρέπει πολύ προσεκτικά και οι επιστήμονες και οι παιονίες στον χώρο να εξασφαλίσουν ότι όλα θα πάνε όπως πρέπει και να δίνουμε πληροφορία στους πολίτες, η οποία αυτή η πληροφορία θα τον βοηθήσει να είναι πιο ανοιχτό σε τέτοιου είδους καινοτόμες και αλλαγή, αν θέλετε, μοντέλων που έχει να κάνει με τα ζωικά προϊόντα. Έχουμε πάρα πολύ δρόμο εκεί πέρα και καλά κάνουμε που έχουμε τέτοιο δρόμο, αν θέλετε τη γνώμη μου. Εγώ δεν είμαι καθόλου υπέρ κάποιων που καταγγέλνουν με μία έννοια την, αν θέλετε, την αργή διαδικασία που γίνεται στην Ευρώπη. Εμένα δεν με ενοχλεί καθόλου, ως επιστήμονας, αλλά και σαν πολίτης το λέω αυτό. Τώρα, υπάρχει από την άλλη όμως, στην αντίπερα όχθη, έχουμε καταναλωτές, είναι αυτό που σας είπα, ιδιαίτερα οι νέοι, οι έφηβοι, οι οποίοι θα έχουν, όπως είπαμε, την μεγάλη αγοραστική δύναμη σε 10 χρόνια, οι οποίοι πραγματικά, εγώ γνωρίζω και παιδιά έτσι, φίλων νέους, τους ενδιαφέρει πάρα πολύ το προϊόν που θα το γυρίσουν πίσω, αν είναι clean label, αν η εταιρεία έχει περιβαλλοντική συνείδηση. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή, όπως φαντάζομαι και εσείς θα το ξέρετε ακόμα καλύτερα από μένα, τα μοντέλα τα εμπορικά αλλάζουν τελείως. Ο κόσμος μας αλλάζει με τέτοια ταχύτητα, την οποία πρέπει να εξασφαλίσουμε. Εμένα το άγχος που είναι, αν θα εξασφαλίσουμε να είμαστε, να την παρακολουθούμε, να μας ξεπεράσει κάποια στιγμή. Οπότε λοιπόν, ναι, από αυτό το κομμάτι των καταναλωτών και των πολιτών, ας λέμε καλύτερα, πολίτες είμαστε που πρέπει να τραφούμε, υπάρχουν για μένα αυτά τα δύο θέματα. Πιθανότητα υπάρχουν και άλλα, αλλά τουλάχιστον έτσι όπως το σκέφτομαι τώρα, είναι αυτό. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Γεωργόπουλε, υπάρχει η ανάγκη να απανεχοποιήσουμε το κρέας και τα προϊόντα με βάση το κρέας στην αντίληψη του καταναλωτή, ή υπάρχει κάποιο δίκιο από κάποιους που αντιδρούν? Κοιτάξτε, το κρέας το έχουν κατηγορήσει για διάφορα θέματα, ιδίως τα επεξεργασμένα. Το έχουν βάλει αυτό που λέμε το σύστημα Nova στα υπερπεξεργασμένα. Αυτό λόγω και των νητροδών και λόγω της προέλευσης του κρέατος και όλα αυτά, θα πρέπει να υπάρχει μια σωστή πληροφόρηση στον καταναλωτή. Γενικά, αυτό που σας είπα πριν, και για την προέλευση του κρέατος και για την ποιότητα του κρέατος. Το κρέας έχει απαραίτητα συστατικά, έχει βιταμίνες, άλατα, τα οποία και σίδηρο που χρειάζεται ο καταναλωτής. Απλώς πρέπει να είμαστε προσεκτικοί και πρέπει να έχουμε μια σωστή πληροφόρηση. Δεν πρέπει να το καταδικάσουμε το κρέας σε καμία περίπτωση. Είναι βασικό συστατικό. Βέβαια, υπάρχει αυτό που σας είπα με το Nutri-Score, η τάση να, ιδίως αυτά τα προϊόντα που έχουν πολλά λιπαρά τα αρτοσκευάσματα, αλλά υπάρχει αυτή, ας το πούμε, η πρωτοβουλία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το food reformulation, ένα σύνδεση τροφίμων, να δώσει και κίνητρα, ώστε να μειώσουμε και το αλάτι, να μειώσουμε και τα λιπαρά, οπότε να είναι ελκυστικά και τα προϊόντα του κρέατος του καταναλωτή. Ευχαριστούμε. Και αγαπητέ κύριε Νιχά, είστε το τελευταίο διάστημα και καθηγητής σε μεγάλο πανεπιστήμιο στην Κίνα. Οι καταναλωτές εκεί τι ακριβώς τρώνε? Ακούμε για μεγάλη κατανάλωση, εισαγωγή μάλλον αυτιών από
τα γουρούνια καταναλώνουν φίδια, καταναλώνουν περίεργα έντομα. Ποια είναι η εμπειρία σας στους μήνες που είστε εκεί? Να πω την αλήθεια ότι δεν έχω δοκιμάσει κάτι τέτοιο. Είναι μια κανονική κοινωνία, κατά τη γνώμη μου. Τρώνε, προφανώς τρώνε τα πάντα. Έχουν ένα διαφορετικό είδος διατροφής. Αλλά δεν έχω προσέξει κάτι. Τουλάχιστον εκεί είναι στις περιοχές που έχω επισκεφθεί και έχω μείνει. Δεν έχω κάποια εμπειρία. Εσείς την Τσικνοπέμπτη πώς την περάσατε? Εγώ κανονικά, ορθόδοξα, όπως όλοι μας. Παϊδάκια και προϊόντα με βάση το κρέας. Βεβαίως. Ωραία, τέλεια. Δεν έχω... Θα σας χρήσουμε spokesperson για τη βιομηχανία κρέατος και προϊόντων με βάση το κρέας. Σας ευχαριστώ πολύ. Να δώσω τη δυνατότητα για μία-δύο ερωτήσεις ή τοποθετήσεις από το κοινό που είχε την υπομονή να μας ακούσει. Θέλει κάποιος από εσάς κάτω να κάνει μια παρέμβαση ή κάτι να ρωτήσει? Αν όχι, να ευχαριστήσω τους εκλεκτούς μου εισηγητές που είχα την τιμή και τη χαρά να τους έχουμε σήμερα μαζί. Τον κύριο Αρσενάκη, την κυρία Γόγου, τον κύριο Γεωργόπουλο και τον κύριο Νιχά. Και εσάς βέβαια για την υπομονή σας να μας ακούσετε. Σας ευχαριστούμε. Καλό απόγευμα. Ευχαριστούμε και εμείς.